Πρέπει να πω ότι οι τελευταίες 24 ώρες αλλά και οι τελευταίοι τρεις μήνες ήταν εντυπωσιακοί και νομίζω ότι θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον πρόεδρο Κιμ και όλους τους συνεργάτες του και το επιτελείο του. Νομίζω ότι αυτό που έγινε εδώ σήμερα δείχνει, ανοίγει το δρόμο, μας δείχνει τι θα μπορεί να γίνει, τι μπορεί να γίνει και στο μέλλον. Νομίζω ότι είναι ένας άνθρωπος που ξέρει τι πρέπει να γίνει, έχει αίσθηση του χρέους και γνωρίζει καλά τι μπορεί να φέρει το μέλλον. Ήταν ιδιαίτερη μεγάλη τιμή για μένα να συναντήσω σήμερα τον Κιμ Γιονγκούν της Βόρειας Κορέας. Περάσαμε μερικές πάρα πολύ εντατικές ώρες μαζί και νομίζω ότι ο καρπός αυτών των εργασιών ήταν ένα έγγραφο το οποίο σε λίγο θα μάθετε τι περιέχει. Είμαι αυτή τη στιγμή ενώπιόν σας ως εκπρόσωπος, ως γελιοφόρος των Ηνωμένων Πολιτειών για να σας μιλήσω και να σας μεταφέρω ένα μήνυμα ειρήνης. Θα ήθελα να μιλήσω για την θαυμάσια χώρα στην οποία βρίσκομαι, να ευχαριστήσω τον πρόεδρό της, τον πρωθυπουργό της και όλους όσους συνέτειναν στο να πραγματοποιηθεί και να γίνει τόσο ευχάριστη αυτή η συνάντηση παρά τη σκληρή εργασία. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο Μουν της Νότιας Κορέας για τη σκληρή του δουλειά, τον πρωθυπουργό Άμπι της Ιαπωνίας που είναι προσωπικός μου φίλος και που μόλις γνωρίζει τι είναι σωστό για την Ιαπωνία αλλά και για ολόκληρο τον κόσμο, και τον πρόεδρο Τσι της Κίνας, έναν πολύ ιδιαίτερο άνθρωπο, πολύ ιδιαίτερο φίλο που πραγματικά βοήθησε να κλείσει το χάσμα, να γεφυρωθεί το σύνορο, ίσως λίγο λιγότερο τους τελευταίους μήνες, αλλά παρόλα αυτά βοήθησε πάρα πολύ. Είναι ένας εξαίρετος φίλος, ένας εξαίρετος άνθρωπος και θέλω να τον ευχαριστήσω για την ηγεσία του. Θέλω να αναφέρω όλους όσους συνέτειναν. Πρώτα-πρώτα θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο Κιμ γιατί έκανε το πρώτο βήμα για μια νέα εποχή για εκείνον και το λαό του. Δεχόμενος να συναντήσει για πρώτη φορά τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Είναι η πρώτη φορά που συναντιούνται ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών και ο Γενικός Γραμματέας της Βόρειας Κορέας, και πραγματικά χαίρομαι πάρα πάρα πολύ που βρισκόμαστε σε μια τέτοια πολύ χαρακτηριστική, πολύ εμβληματική περίοδο, όπου πραγματικά είμαστε έτοιμοι να γυρίσουμε σελίδα, να ανοίξουμε ένα νέο κεφάλαιο στις ιστορίες των χωρών μας. 70 χρόνια πριν, για σκεφτείτε το, ένας φοβερός πόλεμος πραγματικά καταράκωσε την Χερσόνησο της Κορέας. Σε αυτόν έπεσαν δεκάδες χιλιάδες Αμερικανοί στρατιώτες και αυτός ο πόλεμος δεν έχει ακόμα τελειώσει. Τώρα όμως ελπίζουμε ότι σύντομα θα τελειώσει. Το παρελθόν δεν χρειάζεται να αποτελεί, αν θέλετε, να δίνει το χαρακτήρα του μέλλοντος, να χαράσει το μέλλον. Η ιστορία πραγματικά επαναλαμβάνεται και μας μαθαίνει ότι οι εχθροί μπορεί να γίνουν φίλοι. Αυτό μας διδάσκουν οι πρόγονοί μας και αυτό ακριβώς κάνουμε και εμείς τώρα με τις ευλογίες της ειρήνης. Δεν υπάρχει περιορισμό στο τι μπορεί να πετύχει η Βόρεια Κορέα αν εγκαταλείψει το πυρηνικό της πρόγραμμα και στραφεί προς το εμπόριο και τις επενδύσεις με τον υπόλοιπο κόσμο. Και αυτό ακριβώς θέλει να κάνει. Ο πρόεδρος Κιμ έχει μπροστά του μια μοναδική ευκαιρία, μια νέα εποχή ασφάλειας και ευημερίας ανοίγεται μπροστά σε εκείνον και στον λαό του, και μόλις τώρα επιβεβαίωσε την αδιάσυστη δέσμευσή του να εργαστεί για την αποπυρηνικοποίηση της Χερσονήσου της Κορέας και να συμμετέχει σε διαπραγματεύσεις για την εφαρμογή της συμφωνίας το ταχύτερο δυνατό. Και αυτό θέλει να το κάνει. Δεν είναι το παρελθόν. Πρόκειται για μια καινούργια, αν θέλετε, κυβέρνηση,
που θέλει να κάνει αυτά που υπόσχεται, τις δεσμεύσεις της. Ο πρόεδρος Κιμ ήδη μου δήλωσε ότι η Βόρεια Κορέα ήδη έχει αρχίσει να διαλύει ένα από τα σωματικότερα κέντρα δοκιμής πυρηνικών πυράβλων που διαθέτει, και αυτό για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ συχνά και οι πύραυλοι και η περιοχή θα καταστραφούν. Η προσπάθεια ήταν μεγάλη, αλλά η προσπάθεια πραγματικά αξίζει τον κόπο, ειδικά σε αυτή την περίπτωση. Αυτό έπρεπε να έχει γίνει πολλά χρόνια πριν. Έπρεπε να είχαμε λύσει το πρόβλημα εδώ και πολλά χρόνια και το λύνουμε τώρα. Ο πρόεδρος Κιμ έχει την ευκαιρία να ανοίξει την πόρτα για ένα λαμπρό μέλλον για το λαό του. Ο καθένας μπορεί να το κάνει, αλλά μόνο οι πιο θαραλέοι μπορεί να φέρουν την ειρήνη. Ο λαός της Κορέας, λοιπόν, Βόρειας και Νότιας Κορέας, είναι ένας λαός ταλαντούχων και εργατικών ανθρώπων, πραγματικά εργατικών και πραγματικά ταλαντούχων, που έχουν τον ίδιο πολιτισμό, τα ίδια ήθη και έθιμα, αλλά και το ίδιο πεπρωμένο. Και σήμερα αποφάσισαν το πεπρωμένο αυτό να το κάνουν πραγματικότητα, εξαλείφοντας τον φόβο των πυρηνικών όπλων. Εν τω μεταξύ, όμως, οι κυρώσεις θα παραμείνουν. Ονειρευόμαστε ένα μέλλον όπου όλοι οι Κορεάτες μπορεί να ζήσουν μαζί, όπου οι οικογένειες θα μπορέσουν να επανενωθούν, όπου θα ξαναυπάρξει ελπίδα, όπου θα διαλύσουν τα σκοτάδια του πολέμου. Αυτό το μέλλον είναι μπροστά μας. Είναι μπροστά μας. Αρκεί να πλώσουμε το χέρι μας για να το φτάσουμε. Θα συμβεί κάποια στιγμή. Κάτι που φαινόταν ένα απατηλό όνειρο. Γι' αυτό ακριβώς πρόκειται για μια μεγάλη μέρα για την ιστορία του κόσμου. Και ο πρόεδρος Κιμ αυτή τη στιγμή, όπως ξέρετε, επιστρέφει στην Βόρεια Κορέα και ξέρω ότι μόλις φτάσει θα ξεκινήσει μια διαδικασία με την οποία πολλοί άνθρωποι θα γίνουν ασφαλείς και ευτυχισμένοι. Είναι λοιπόν πολύ μεγάλη τιμή και για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Πρέπει να πω ότι πολλοί δημοσιογράφοι υπάρχουν εδώ. Δεν με κάνει αυτό να αισθάνομαι και ιδιαίτερα άνετα, αλλά αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να είστε εδώ, και αυτό θα πρέπει να σας τιμά. Είμαι έτοιμος να απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Ναι, παρακαλώ. NBC. Δύο ερωτήσεις. Πρώτον, ο κ. Γιονγκούν που συναντήσατε σήμερα, όπως ξέρετε, έχει σκοτώσει μέλη της οικογένειάς του, είναι υπεύθυνος για το λοιμό που μαστεί στον κρατό του. Πώς πιστεύετε ότι είναι ταλαντούχος? Είναι ταλαντούχος. Είναι ταλαντούχος, γιατί όταν κάποιος καταλαμβάνει μια θέση στα 26, όπως εκείνος έκανε, και να μπορέσει να τα βγάλει πέρα, πρέπει να είναι σκληρός. Δεν είπα ότι είναι καλός. Πολύ λίγα άτομα όμως, ίσως ένα στους 10.000 μπορεί να τα καταφέρει στην κατάσταση που βρισκόταν εκείνος. Είναι ένας πολύ πολύ ιδιαίτερος άνθρωπος και θα βρίσκεται στην ζωή μου για πολύ καιρό. Οι γονείς του είναι καλοί μου φίλοι. Νομίζω όμως ότι χωρίς εκείνον δεν θα είχε συμβεί όλο αυτό. Από εκείνη την εποχή πολλά άλλαξαν. Θα πρέπει να ξέρετε ότι ο Άρο είναι κάποιος που δεν πέθανε μάταια. Το είπα και στους γονείς του. Ήταν πολύ ιδιαίτερος άνθρωπος, πολύ ιδιαίτερος νεαρός. Ο Άρο δεν πέθανε μάταια. Είχε πολλά να κάνει και ο θάνατός του ήταν πολύ σημαντικός. Δεύτερη ερώτηση για την ασφάλεια. Για τα εχέγγυα ασφάλειας τα οποία μίλησατε, μπορείτε να πείτε ακριβώς ποια εχέγγυα ασφάλειας διατίθεστε να προσφέρετε στον Κιμ Γιονγκούν? Δεν πρόκειται να κάνουμε καμία παραχώρηση. Θα πρέπει να πω ειλικρινά ότι δεν είμαστε έτοιμοι να κάνουμε καμία παραχώρηση. Και αυτό το γνωρίζετε καλύτερα από όλους. Αλλά εγώ θέλω να επιστρέψουν οι στρατιώτες μας στο σπίτι. Έχουμε 32.000 στρατιώτες στη Νότια Κορέα αυτή τη στιγμή και θα ήθελα να μπορέσουν να επιστρέψουν. Αυτό όμως αυτή τη στιγμή δεν είναι κομμάτι της εξίσωσης. Ελπίζω κάποια στιγμή στο μέλλον. Θα σταματήσουμε όμως τα παιχνίδια πολέμου και αυτό θα μας βοηθήσει να εξοικονομήσουμε πολλά χρήματα. Όχι όμως πριν δούμε το αποτέλεσμα των
μελλοντικών διαπραγματεύσεων. Όμως πιστεύω ότι θα κάνουμε τεράστια εξοικονόμηση χρημάτων και εκτός αυτού είναι μεγάλη πρόκληση. Ναι, παρακαλώ, Τζον. Τζον Ρόμπερτς, τον κοίταγα. Ναι, τώρα σε βλέπω πολύ καλύτερα. Ναι, κύριε Πρόεδρε. Mr. President, the joint statement does not talk η κοινή δήλωση σας δεν αναφέρει για μετρήσιμα στοιχεία. Αυτό δεν υπάρχει πια. Όχι, κάθε άλλο. Γιατί αν το κοιτάξετε καλά, θα δείτε ότι αναφέρουμε πολύ σαφώς και νομίζω ότι μπορεί να γίνει σαφέστερο ότι μιλάμε για τα εχέγγυα για την αδιάσυστη δέσμευση προς την πλήρη αποπυρηνικοποίηση ολόκληρης της Χερσονήσου της Κορέας. Μιλήσατε καθόλου για τρόπους επαλήθευσης μέσω της ΗΠΑ ή διεθνών οργανισμών? Ναι, μιλήσαμε για την επαλήθευση, τον έλεγχο από διεθνούς οργανισμούς. Θα το επιτύχουμε έχοντας πολλούς ανθρώπους εκεί, ένα μεγάλο επιτελείο, μέχρι ότου αναπτυχθεί και ένα αμοιβαίο κλίμα, αν θέλετε, εμπιστοσύνης. Ο κ. Πομπέο ήδη έχει κάνει μεγάλα βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Όμως μιλάμε για την πλήρη αποπυρηνικοποίηση της Βόρειας Κορέας και αυτό θα το επαληθεύσουμε. Και θα υπάρχει συνδυασμός τρόπων επαληθεύσης. Ναι, παρακαλώ. Respectful, sir. Θα είμαι εξ